Στο φυσιολογικό. Ξέρεις, το ερμηνευτής πάντα έχει άγχος όταν μπαίνει. Μου λες μ' αγαπάς, εγώ να δεις. Μου λες με πονάς, εγώ να δεις. Μου λες μ' αγαπάς και σαν με φυλάς, στο στόμα μου θέλεις να βγεις. Εγώ να δεις, εγώ να δεις, εγώ αγάπη μου να δεις, εγώ αγάπη μου να δεις. Βασίλη μου, δούλευες κάπου? Τερβετάδικο βασικά. Σαν τραγουδιστής. Ναι. Για μένα δεν κάνεις το X Factor. Σήμερα δεν ψηφίζω όχι. Σήμερα δεν είδαμε τραγουδιστή, γι' αυτό ρωτάω και Πρώτη ξανά. φορά τραγουδάω, δεν είναι ότι... Τώρα δεν είπες ότι ήσουν τραγουδιστή. Πρώτη φορά τραγουδάω εδώ σήμερα. Ναι, θα το θυμόμασταν αυτό, αν είχες ξαναπεράσει σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ. Εντάξει, μου άρεσε πολύ που αυτό που πρόσφερα. Τώρα όσο για τους κριτές αυτοί έχουν τη γνώμη τους. Τώρα πέρασε, δεν πέρασε, εσείς θα το κρίνετε.